Και ξέρεις, όλο το νόημα της ταινίας είναι ότι. Είναι αναλυτικό. Αλλά εννοείς ότι. Ξεκινά την ανάλυση. Εξηγήστε τη διαδικασία αναμονής. Θέλω να αναλύσεις και να ερμηνεύσεις. Πώς είναι τα εσωτερικά σου. Πρόκειται να κάνουμε την πρώτη μας Είναι αυτό για το οποίο μιλάει αυτή η ταινία. Αυτή η ταινία είναι για. Αυτό που ρωτάω είναι η πραγματικότητα αυτής της ταινίας. Δουλεύουμε με πλήρη ικανότητα για να το αναλύσουμε. Ένας από τους λόγους που ήθελα να φτιάξω αυτή την ταινία. Στο τέλος μου σαν αυτό πραγματικά θα αλλάξει τη ζωή. Αυτή η ταινία είναι για. Αυτή η ταινία θα αλλάξει τη ζωή σου. Είναι αυτό για το οποίο μιλάει αυτή η ταινία. Αυτό είναι το αστέρι αυτής της ταινίας. Είμαι διευθυντής φωτογραφίας. Άμεσος είναι ο πρωταγωνιστής αυτής της ταινίας. Τι είναι, μπορώ να ρωτήσω το νόημα αυτού. Αυτό είναι το τέλος της ταινίας. Γεια και χαρά. Αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο της Ανατομής ταινιών. Θα αναλύσω ταινίες όλων των ειδών, κάθε προϋπολογισμού και στυλ, με έναν ολοκαίνουργιο τρόπο που θα σας διασκεδάσει, αλλά και θα σας διδάξει κάτι για τον κινηματογράφο και την παραγωγή ταινιών γενικότερα. Αυτό δεν είναι βίντεο κριτικής και δεν είμαι κριτικός κινηματογράφου, δεν θέλω να γίνω. Ασχολούμαι με το σινεμά 20 χρόνια. Σχεδόν σε κάθε τομέα παραγωγής, με πιο πρόσφατο στάδιο τα πρακτικά ειδικά εφέ. Θα εξηγήσω σκηνή προς σκηνή πώς προέκυψε η ταινία, πώς γυρίστηκε και πώς έγινε το μοντάζ. Ωστόσο, δεν θα είναι βαρετή διαδικασία, γιατί κάποια στιγμή σταματάμε να μαθαίνουμε όταν μακρηγορεί κάποιος. Χρειαζόμαστε τα ζουμερά μέρη και την ουσία. Έτσι, κατέληξα σε μερικούς κανόνες για αυτή τη σειρά. Τα απολύτως απαραίτητα στάδια της δημιουργίας μιας ταινίας, αυτά που δεν μπορείς να αποφύγεις, είναι η σκηνοθεσία, ο φωτισμός και το καθαράρισμα και το μοντάζ. Θα επικεντρωθούμε κυρίως σε αυτά τα τρία. Το τέταρτο στοιχείο είναι φυσικά ο ήχος. Σε μερικές περιπτώσεις είναι μέχρι και το 50% της ταινίας. Ή και ακόμα πιο σημαντικός. Οι παλιότερες ταινίες όμως δεν είχαν φοβερό σχεδιασμό ήχου, επομένως θα αναλύσουμε τον ήχο κυρίως σε σύγχρονες και μεγαλύτερες. Θα εξετάσουμε και τα άλλα στοιχεία, την υποκριτική, τα ειδικά εφέ, τα κοστούμια και τη σκηνογραφία, αλλά και πάλι δεν θα κατακρίνω παλιότερες ή φθηνότερες ταινίες που δεν μπορούσαν να αντέξουν οικονομικά τις πιο ακριβές επιλογές. Αντί να χρησιμοποιήσω στατικές εικόνες και μερικές σκηνές της ταινίας όπως κάνουν άπειρα βίντεο στο YouTube, θα σας δείξω συνεντεύξεις, πλάνα από τα παρασκήνια αν υπάρχουν, θα συγκρίνω τρέιλερ και σκηνές από τη φιλμογραφία του σκηνοθέτη ή του παραγωγού και γενικά θα κρατήσω γρήγορο ρυθμό και μάλιστα όλα μεταγλωτισμένα στα ελληνικά, ώστε να μην διαβάζετε ενδιάμεσα υπότιτλους. Αν θέλετε τον αυθεντικό ήχο, δείτε την αγγλική version του επεισοδίου με το link στην περιγραφή παρακάτω. Στο μεσαίο μέρος θα εξετάσουμε τη σκηνοθεσία και τη φωτογραφία και τι θα μπορούσαν να έχουν κάνει σε σύγκριση με άλλες ταινίες εκείνες της χρονιάς ή της εποχής και θα προσπαθήσουμε ακόμα και να ανανεώσουμε κάποιες σκηνές ή να χρωματίσουμε ασπρόμαυρα πλάνα. Το τελευταίο μέρος είναι το μοντάζ και αξίζει να εξετάσουμε κάθε ταινία σκηνή προς σκηνή, χωρίς μακροσκελείς επεξηγήσεις, κατευθείαν στο θέμα, για να καταλάβουμε λίγο περισσότερο την ποιότητά τους. Θα δώσω επίσης σε κάθε ταινία βαθμολογία, δίκαιη, χωρίς να είναι υποκειμενική. Οι τίτλοι των ταινιών είναι οι αυθεντικοί, όπως κυκλοφόρησαν στην Ελλάδα, ή σωστές μεταφράσεις τους, καθώς και τα εξώφυλλα για όσα είχαν βγει όντως σε αίθουσες ή σε βίντεο κλαμπ. Το αγγλικό επεισόδιο έχει τους διεθνείς τίτλους, αν θέλετε να τα βρείτε έτσι. Πατήστε το κουμπί για να γίνετε συνδρομητής, γιατί ετοιμάζω πολλά βίντεο και φυσικά την τρίτη σεζόν του Cult Corner, η οποία θα έχει ακόμα πιο μεγάλα και πολύπλοκα επεισόδια. Η πρώτη ταινία σήμερα ονομάζεται «Η γη πεθαίνει ουρλιάζοντας». The Earth Dies Screaming. Σκηνοθετημένη από τον Terence Fisher το 1964. Μια σχετικά άγνωστη ταινία, που όμως είναι υπεύθυνη για ένα ολόκληρο υποείδος τρόμου και επιστημονικής φαντασίας. Πάμε να δούμε. Ξαφνικά ένας άντρας πεθαίνει στα χειριστήρια ενός τρένου. Ξαφνικά ένα αυτοκίνητο στρίβει προς καταστροφή. Ξαφνικά ένα αεροπλάνο βουτά προς θάνατο. Η γη πεθαίνει ουρλιάζοντας και οι ρομπότ αναλαμβάνουν. Ο Terence Fisher, ο άνθρωπος που γύρισε τον Δράκουλα και τον Frankenstein για τη Hammer και ουσιαστικά δημιούργησε το κύμα τρόμου που μας έφερε όλα τα σύγχρονα έργα στις επόμενες δεκαετίες. Ήταν μια μικρού μήκους ταινία, ονομαζόταν Τραγούδι, για το αύριο. Και ο Τέρι το σκηνοθέτησε και πρέπει να ήταν από τις πρώτες του ταινίες, γιατί φυσικά αρχικά ήταν μοντέρ, όπως οι περισσότεροι από τους καλούς σκηνοθέτες που, εξαιρετικό παράδειγμα φυσικά, ο David Lean. Ο Τέρι ήταν ένας αγαπητός άνθρωπος, ευγενικός, βοηθητικός, ένας άνθρωπος με φοβερό αίσθημα του χιούμορ, το
οποίο σίγουρα χρειαζόταν. Δεν ήμουν φαν των παραγωγών της Hammer, τις παρακολούθησα αργότερα αφού είχα δει απίστευτα και πολύ ακραία έργα από τις δεκαετίες του 70, του 80 και του 90. Έτσι το πρόβλημα είναι ότι δεν με συγκίνησαν ποτέ. Και δεν μου άρεσε να πω την αλήθεια ποτέ ιδιαίτερα ο Δράκουλας και ο Φράγκενστάιν. Εκτός από την παλαιότητά τους, δεν βρίσκω άλλο ενδιαφέρον στοιχείων σε αυτά. Αλλά πρέπει να πω ότι ο Τέρενς Φίσερ είναι κατά κάποιο τρόπο υπεύθυνος για όλα όσα αγαπάμε σήμερα, ειδικά στον δρόμο. Αλλά όχι μόνο στα σκοτεινά είδη, έμεσα βοήθησε και όλα τα άλλα. Χωρίς την επιτυχία του Δράκουλα, ταινίες όπως Η Ψυχό, οι πρώτες επιτυχίες του Μάριο Μπάβα, ολόκληρο το ιταλικό κύμα τρόμου, τα αμερικάνικα ανεξάρτητα της δεκαετίας του 70 και ακόμη και οι ταινίες slasher δεν θα ήταν όπως έγιναν. Δεν λέω ότι δεν θα υπήρχαν, αλλά όσο περισσότερο τους καλύζεις, μοιάζει να φταίνε για όλα οι ταινίες της Hammer που αναβίωσαν τα τέρατα της Universal από τη δεκαετία του 30. Η δύναμη του κακού, η γοητεία του κακού και η έλλειψη αντίστασης σε αυτό. Όχι λόγω της επιτυχίας τους στο box office, λόγω των αμέτρητων περιοδικών που εμφανίστηκαν ξαφνικά στη δεκαετία του 60 και δεν σταμάτησαν ποτέ να κυκλοφορούν. Ο Christopher Lee και ο Peter Cushing ήταν τα poster boys, οι αστέρες της pop, είτε το πιστεύετε είτε όχι. Και ο Terence Fisher έδινε συνεντεύξεις σε έντυπη μορφή τη μία μετά την άλλη. Ήταν ένας τόσο αγαπητός, ευγενικός, αξιαγάπητος άνθρωπος. Πολύ ντροπαλό. Σε μια ταινία, ειδικά όταν το πρόγραμμα είναι τόσο σύντομο, ενώ 3 εβδομάδες δεν είναι πολύς χρόνος για να κάνεις μια ταινία μιας και μισής ώρας, δεν είχε χρόνο. Κανένας σκηνοθέτης δεν θα έπρεπε να δίνει σε κάθε ηθοποιό ή το 100% του χρόνου του αυτά που έπρεπε να κάνουν. Έτσι εξαρτάται από τον κάθε ηθοποιό. Να κάνει τη δική του εργασία. Συχνά θα προτείνεις κάτι για να πάρεις και ήταν να πει «Αχ, αγόρι μου, αυτή είναι μια πολύ καλή ιδέα και θα κάνουμε το τάδε και θα το εξελίξουμε» ή θα πει «Όχι». Γελούσαμε πολύ και όταν μου έδινε κοντινό πλάνο, να προσεγγίζω και να του δίνω 5 λίρες. Και το κάναμε με έναν τρόπο. Ήταν και αρκετά καλός ηθοποιός. Πως η μονάδα θα πίστευε μόνο ότι τον είχα δωροδοκίσει για μια κοντινή λήψη κάθε φορά που το έκανα. Όταν κατάλαβαν ότι ήταν ένα είδος αστείου μεταξύ μας, ήταν ένας μεγάλος διασκεδαστής. Έλεγε «Εντάξει, δείξε μου τι θα έπρεπε να το κάνεις και μετά θα σου πω αν είναι σωστό ή λάθος». Και ήξερε τι έκανε, πιστέψτε με. Το «Η γη πεθαίνει ουρλιάζοντας» είναι επίσης σημαντικό για έναν άλλο λόγο. Μαζί με το «Τελευταίος άντρας επί της γης» είναι η ταινία που επηρέασε τη νύχτα των ζωντανών νεκρών. Και υπάρχει εξήγηση γιατί αυτές οι δύο ταινίες γυρίστηκαν την ίδια χρονιά. Παρήχθησαν από την ίδια εταιρεία, από τον Robert Lippert και τη Lippert Pictures. Σίγουρα το «Καρναβάλι των ψυχών», γνωστό και ως το «Σημάδι της αμαρτίας», και το «Η μεγάλη νύχτα του τρόμου» επηρέασαν και αυτά την πρώτη πραγματική ταινία με ζόμπι και ολόκληρο το είδος. Αλλά χωρίς αυτές τις δύο ταινίες του Lippert, αμφιβάλλω ότι θα καταλήγαμε να έχουμε αυτό ακριβώς το στυλ στην κίνηση των νεκροζώντανων και το όλο δυστοπικό υπόβαθρο. Παρόλο που ο Τζορτζ Ρομέρο έχει δηλώσει ότι το «Τελευταίος άνδρας επί της γης» ήταν η επιρροή του, θα δούμε ότι το «Η γη πεθαίνει ουρλιάζοντας» είχε τα στοιχεία που έλειπαν, ειδικά όταν πρόκειται για την πρώτη έκδοση του σεναρίου της νύχτας των ζωντανών νεκρών. Ξαφνικά, ο θάνατος κατεβαίνει στις 4 γωνίες της γης και μόνο μια χούφτα ανθρώπων επιζεί για να ζήσει με φόβο. Ανίκανοι να αντιμετωπίσουν έναν άγνωστο τρόμο. Λίγο παρασκήνιο, για να καλύψουμε τα πιθανά κενά. Πρέπει να μιλήσουμε για τον Ρόμπερτ Λίπερτ, έναν παραγωγό σαν τον Ρότζερ Κόρμαν, πριν από τον Ρότζερ Κόρμαν. Και μάλιστα συνεργάστηκαν όταν ο Κόρμαν έψαχνε για διανομέα για να πουλήσει τις πρώτες του δημιουργίες. Επιτέλους έκανα μια συμφωνία με τη Lever, η οποία ήταν μία από τις μικρές ανεξάρτητες εταιρείες διανομής. Αναπαύσου εν ειρήνη, τέρας από το βυθό του ωκεανού στο Ινστιτούτο Επιτεύγματος. Ο Λίπερτ έχει κάνει την παραγωγή σε πάνω από 300 ταινίες, έχει σκηνοθετήσει και μία το 1948. Μπορεί να έχετε ακουστά τη Μίγα με τον Vincent Price, για παράδειγμα, και τα δύο sequel. Δούλευε με 3-4 διαφορετικές εταιρείες και επωνυμίες και είναι αξιοσημείωτο ότι δεν μπορεί κανείς να βρει πολλές πληροφορίες για αυτόν εκτός από αυτό το βιβλίο. Τα λόγια είναι φθηνά, η δράση ακριβή. Οι ταινίες του Robert L. Lippert από τον Mark Thomas McGee, το οποίο καλύπτει ολόκληρη τη βιογραφία του και αναλυτικά πώς έκανε τις παραγωγές. Μετά από μερικά έργα επιστημονικής φαντασίας στα τέλη της δεκαετίας του 50, ο Lippert ενδιαφερόταν να κάνει κάτι σαν τον τελευταίο άνθρωπο στη γη και σχεδόν προσάρμοσε ένα βιβλίο με τίτλο «Η γη υποκύπτει». Μια ταινία που βγήκε το 1959 όμως, ο κόσμος, η σάρκα και ο διάβολος με τον Χάρι Μπελαφόντε σκότωσε το project επειδή είχε παρόμοιο θέμα, με 3 ανθρώπους να παραμένουν ζωντανοί σε ολόκληρο τον κόσμο. Γεια! Είμαι εγώ! Ο Ραλφ βγαίνει! Είμαι ζωντανός! Η πιο τολμηρή ιδέα που έχει ποτέ επιχειρηθεί στην ψυχαγωγία της κινηματογραφικής τέχνης. Οι τελευταίοι 3 άνθρωποι μόνοι στον κόσμο.
ποια είναι τα συναισθήματα αυτού του κοριτσιού, αντιμετωπίζοντας ένα μέλλον που καμία γυναίκα πριν από αυτήν δεν έχει γνωρίσει ποτέ. Τι γίνεται με τους άνδρες που διχάζονται από βασικά ανθρώπινα συναισθήματα. Ίσως αναγνωρίσετε αυτή τη σκηνή από το tribute που έκαναν στο Ζωντανός Θρύλος με τον Will Smith το 2007. Πεινάει κανείς. Εσύ τι λες, Μπέτσι? Φαίνεσαι κάπως αδύνατη τελευταία. Δεν παίρνεις τις πρωτεΐνες σου. Άντε ρε Χάνκ, πρέπει να περιμένουμε τους τζις μας. Ποια είναι κοπέλ? Δεν πειράζει. Θα δούμε αύριο. Μετά λοιπόν ο Λίπερτ και ο σεναριογράφος του Χάρι Σπάλντινγκ βρήκαν το μυθιστόρημα Ζωντανός Θρύλος του Ρίτσαρντ Μάθισον, το οποίο τα δικαιώματα είχαν ήδη αγοραστεί από την Hammer Films που ανακοίνωσε την παραγωγή το 1958. Γεια σας, είμαι ο Τζο Ντάντε. Καλώς ήρθατε στα trailers από την κόλαση. Στα τέλη των 50, ο Ρίτσαρντ Μάθισον προσάρμοσε το μυθιστόρημά του σε σενάριο για τα βρετανικά Hammer Films. Αλλά ο βρετανικός λογοκριτής απέκλεισε την παραγωγή. Είπαν στην Hammer ότι καμία ταινία τόσο φρικιαστική δεν θα μπορούσε να προβληθεί στη Βρετανία και ουσιαστικά την κατέστρεψαν. Και έγραψα το σενάριο και δεν γυρίστηκε και υπέθεσα ότι είχαν μείνει δυσαρεστημένοι με αυτό που είχα κάνει. Αλλά χρόνια αργότερα, ο Τόνι Χάινς, που ήταν ένας από τους 3 κύριους παραγωγούς εκεί, είπε όχι, δεν ήταν καθόλου αυτό, ήταν ένα υπέροχο σενάριο. Αλλά αντιμετωπίζαμε τόσα προβλήματα που είχαν γίνει πραγματικά αυστηροί για τον Φράγκενστάιν και τον Ντράκουλα. Και όταν πήραν το σενάριο για τον Είμαι Θρύλος, νομίζω ότι άλλαξαν τον τίτλο σε τα πλάσματα της νύχτας. Όταν πήραν το σενάριο μου είπαν όχι πάλι όχι, εσύ δεν θα το κάνεις αυτό. Και έτσι έπρεπε να το πουλήσουν στο Λίπερτ. Πήρα τηλέφωνο στο σωματείο σεναριογράφων και είπα παρακαλώ αφαιρέστε το όνομά μου από αυτό και μου είπαν αν το κάνουμε αυτό θα χάσετε μελλοντικά έσοδα. Και επειδή είχα 4 παιδιά σκέφτηκαν ως εκείνο δεν είναι καλή ιδέα. Έτσι σκέφτηκα το Logan Swanson που Logan ήταν το επίθετο κοριτσιού της μητέρας της συζύγου μου, ήταν και το επίθετο κοριτσιού της δικής μου μητέρας. Από εκεί προέρχεται. Ας δούμε την καριέρα του Terence Fisher τώρα την ίδια περίοδο. Αφού ήταν μοντέρ στη Warner Bros. Στη δεκαετία του 40, άρχισε να κάνει δράματα και ελαφριές κωμωδίες ως σκηνοθέτης. Πολλοί άνθρωποι έρχονται στον κινηματογράφο μερικές φορές μέσω μιας ασυνήθιστης πορείας. Σίγουρα εκείνες τις ημέρες, δεκαετία του 1930, την εποχή που ξεκίνησε στον χώρο, ήταν πολύ ντροπαλός και ευγενικός άνθρωπος. Σίγουρα εννοώ. Όλοι έχουν την εντύπωση ότι ένας σκηνοθέτης είναι δικτατορικός. Ο Τόμι είναι ακριβώς το αντίθετο. Ήταν ντροπαλός. Πάντα συμβουλευόταν τους ηθοποιούς σχετικά με το τι ήθελαν να κάνει. Ήταν ο σκηνοθέτης της εταιρείας Hammer, ενώ πηγαίνοντας πίσω κάποιες δεκαετίες, έγινε ο σκηνοθέτης της εταιρείας μετά από πολλές ταινίες που έκανε πριν φτάσει στον τρόμο. Άρχισε να εργάζεται για τη Hammer το 1951 με την ταινία Δόλωμα για άντρες και την επόμενη χρονιά με το Τα φτερά του κινδύνου και το Κλεμμένο πρόσωπο, οι οποίες διανεμήθηκαν στις Ηνωμένες Πολιτείες από την Lippert Pictures. Οπότε ορίστε η σύνδεση. Η τελευταία σελίδα ήταν σημαντική γιατί ήταν η πρώτη ταινία της Hammer που σκηνοθέτησε ο Terence Fisher. Η μίσθωσή τους έληξε προς το τέλος του 1951, οπότε στη συνέχεια το πειραματίστηκαν με την επιστροφή σε μια πιο επίσημη διάταξη στούντιο, κάνοντας μερικές ταινίες στα Riverside Studios στο Hammersmith. Τώρα, ανάμεσα σε αυτά ήταν πολύ ενδιαφέρον ένα σχεδόν είδος αρχαίγονου θέματος που ονομάζεται Κλεμμένο πρόσωπο και πάλι σκηνοθετημένο από τον Fisher. Επέστρεψε στη Hammer το 1953 για το Ανδροπαγίδα και το Επικίνδυνη Ζώνη το 1954 και πάλι σε διανομή από την Lippert Pictures. Πιο εκπληκτικός από την ατομική βόμβα είναι ο φανταστικός διαστημικός σταθμός, κατασκευασμένος περισσότερο από 1000 μίλια ψηλά. Ενώ έκανε πολλές άλλες ταινίες στη δεκαετία του 50, ακόμη και επεισόδια για τη βρετανική τηλεόραση. Και βάζω στοίχημα ότι πολλοί από εσάς δεν έχετε δει κανένα από αυτά. Όποια κι αν είναι η έκτακτη ανάγκη, καλέστε 999 και η κλήση πηγαίνει στον κατάλογο πληροφοριών της Scotland Yard. Στη συνέχεια, το 1957, σκηνοθέτησε το «Η κατάρα του Φράγκενστάιν» και όλα άλλαξαν. Μόλις έχουμε αρχίσει, μόλις ανοίξαμε την πόρτα και τώρα είναι η στιγμή να περάσουμε από αυτήν την πόρτα και να βρούμε τι υπάρχει πέρα από αυτήν. Αλλά δεν το βλέπεις, Πολ. Έχουμε ανακαλύψει την πηγή της ίδιας της ζωής και τη χρησιμοποιήσαμε για να αναστήσουμε ένα πλάσμα που ήταν νεκρό. Ο απρόθυμος συνεργάτης του ήταν ο Πολ Κριμπ. Ο Τέρεντς Φίσερ, τον οποίο έχω αρχίσει να θαυμάζω πολύ. Ξανά, αυτή δεν είναι μια ταινία με πολύ μεγάλο προϋπολογισμό. Αυτή είναι μια ταινία που γυρίστηκε πολύ αποδοτικά σε πολύ σύντομο χρόνο. Αλλά το ποσό του φόβου και της αγωνίας που κατάφεραν να βγάλουν στην οθόνη, αυτή η ταινία πραγματικά με επηρέασε όταν ήμουν παιδί, με εκπληκτικές ερμηνείες και ξεπέρασε τα όρια για την εποχή του.
έκανε τεράστια επιτυχία, στην πραγματικότητα μεγαλύτερη από τον Δράκουλα το επόμενο έτος στο box office. Ωστόσο, ο πρώτος Δράκουλας, ο βρικόλακας των Καρπαθίων, όπως βγήκε στην Ελλάδα, είναι η ταινία που καθιέρωσε τον ίδιο και τη Hammer για τα καλά. Ο Δράκουλας ο τρομακτικός, ο φοβερός, που κοιμάται στους τάφους των νεκρών την ημέρα και αναδύεται τη νύχτα για να επιβάλλει τον δρόμο του στους αθώους. Το είδαμε αυτό όταν είδαμε την κατσάρα του Φραγκενστάιν. Είχε μια γραφική ποιότητα. Ήταν συνολική, απρόσκλητη, που την έκανε εξαιρετικά αγαπητή σε εμάς. Μας άρεσε πάρα πολύ. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ την αντίδραση του κοινού σε εκείνη τη μεσάνυχτια προβολή στο New York Paramount. Την αγάπησαν. Ήμασταν περίπου 15 χρονών, ενώ οι φίλοι μου, εγώ και μετά η πραγματική, πιστεύω καλύτερη από τις δύο ταινίες που πραγματικά νιώσαμε πήγε παραπέρα, ήταν ο τρόμος του Δράκουλα. Ξέρεις, δεν υπάρχει τίποτα σαν... Δεν υπάρχει κάτι σαν την εισαγωγή του Δράκουλα σε εκείνη την ταινία. Ήταν το χρυσό εισιτήριο για τη Hammer Films, με επιτυχημένες ταινίες όπως Η εκδίκηση του Φράγκενστάιν. Το έτος 1860, εγώ, ο Μπαρόνος Φραγκενστάιν, καταδικάστηκα σε θάνατο στην γκιλοτίνα, αλλά έχω δραπετεύσει από την γκιλοτίνα και θα εκδικηθώ τον θάνατο της δημιουργίας μου. Η επιστροφή του Sherlock Holmes. Ο βρικόλακας των πυραμίδων. Ο δράκος της μαύρης λεωφόρου. Sorry. Too late. Οι στραγγαλιστές της Βομβάης. Έχετε αμαρτήσει ενάντια στη Θεία Κάλλη. Όσοι αμαρτάνουν ενάντια στην Κάλλη πρέπει να υποφέρουν τον πόνο του να μην μπορούν ποτέ να την κοιτάξουν ξανά στο πρόσωπο. Ο δράκος του Λονδίνου. Ο εξορκιστής του Δράκουλα. Μεταμόρφωσε τα πιο όμορφα κορίτσια σε τέρατα. Το σπαθί του Ρομπέν. Κατάρα του Λυκάνθρωπου ή η κατάρα του Βρικόλακα, όπως έχει κυκλοφορήσει τότε, το φάντασμα της όπερας. Τα πύρινα μάτια του μαύρου πύρου. Γύρισε στη Γερμανία ο Σέρλοκ Χόλμς σε παγίδα θανάτου το 1962 με τον Κρίστοφερ Λι. Ο Σέρλοκ Χόλμς και το κολλιέ του θανάτου, όπως πολλοί άλλοι σκηνοθέτες, αυτό είναι τι θα κάνεις, έτσι θα το κάνεις, εκεί θα κοιτάξεις, εδώ είναι όπου θα σταματήσεις και εκείνη είναι η στιγμή που ξεκινάς να μιλάς και έπειτα προχωράς εκεί και τελειώνεις να μιλάς. Πολλοί σκηνοθέτες σαν να δουλεύουν έτσι. Μπορεί να είναι λίγο αναστατωτικό. Ο Τέρι ήταν συνθέτης. Θα κοίταγε τι έκανες και θα έλεγε όχι, δεν λειτουργεί ή λειτουργεί, ας το γυρίσουμε. Ήταν ένας εξαιρετικός διασκευαστής στην έννοια ότι ήξερε τι θα φαινόταν καλύτερο στην οθόνη από το να είναι μοντέρ. Τεράστια φυσική έλξη, η οποία τους τραβάει προς το μέρος του, αν και γνωρίζουν τις συνέπειες αυτού. Και ήταν ανεξάρτητος σκηνοθέτης χωρίς συμβόλαιο σε αυτό το σημείο, οπότε ο Λίπερτ τον πλησίασε και έκαναν το «Ο τρόμος σκεπάζει τα πάντα» το 1963 με την υπέροχη Άντρι Μέλι. Ο Λαλτούν είναι ο αδερφός μου. Κάποτε ήταν τόσο λογικός όσο και οι υπόλοιποι μας. Κάποτε κατάφερε να ξεφύγει από ένα στενό μπουφάν χρησιμοποιώντας τα δόντια του. Όλη η αγάπη. Είμαι γυναίκα. Από το εξορκιστής του Δράκουλα, που ίσως να έχετε δει σε κάποιο από τα αμέτρητα εξώφυλλα περιοδικών τρόμου ή από το Benny Hill Show, όπου ήταν μόνιμη. Συγχωρείτε, κύριε. Ο τρόπος γραφής της λέξης μήτρα είναι μήτρα. Η ταινία είναι βασικά ένα remake του «Το σπίτι του μυστηρίου» του 1932. Η ταινία κυκλοφόρησε λίγους μήνες πριν το «Η γη πεθαίνει ουρλιάζοντας» το 1964, ενώ το «Τελευταίος άνδρας επί της γης» είχε ήδη κυκλοφορήσει. Βρικόλακες, ζωντανοί ανάμεσα στους νεκρούς, που κάνουν τη νύχτα φρικτή με τις ανθρώπινες λαχτάρες τους. Λοιπόν, γιατί δύο ταινίες με ίδιο κόνσεπτ έγιναν την ίδια χρονιά από έναν παραγωγό? Μπορώ να υποθέσω ότι επειδή ο Λίπερτ είχε τα δικαιώματα του μυθιστορήματος I Am Legend, είχε την ιδέα να δημιουργήσει κάτι παρόμοιο στην Αγγλία στα Shepperton Studios με τον Fisher, όπου γύρισαν το «Ο τρόμος σκεπάζει τα πάντα», με μερικές επιπλέον εξωτερικές σκηνές στο χωριό Shear. Κατά μία έννοια, επειδή τα πλάσματα στο ζωντανό θρύλος περιγράφονται περισσότερο ως ένας τύπος μολυσμένων υβριδικών βαμπύρ, όπως ίσως θα έχετε δει στο remake του 2007 με τον Will Smith, και επειδή οι νεκροί επιστρέφουν στη γη στο «Η γη πεθαίνει ουρλιάζοντας»,
θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο Λίπερτ είναι αυτός που επηρέασε όλο το είδος των ζόμπι με αυτές τις δύο παραγωγές. Η προέλευση ενός ολόκληρου υποείδους. Βρισκόμαστε στο νότιο λιμάνι του Στριτ, όπου ο Δήμαρχος έχει προετοιμάσει μεταφορικά μέσα για πολλούς πολίτες ώστε να εγκαταλείψουν το Μανχάταν. Τώρα, αυτή η πανδημία έχει εξαπλωθεί πιο γρήγορα από οποιοδήποτε άλλο φαινόμενο στην ανθρώπινη ιστορία. Μπόνους εδώ, το ζωντανός θρύλος δεν ήταν το πρώτο μυθιστόρημα του είδους του. Πρέπει να πάμε πίσω στο 1826 με το «Ο τελευταίος άνθρωπος» της Μέρι Σίλι. Ναι, η συγγραφέας του Φράγκενστάιν οραματίστηκε επίσης ένα δυστοπικό μέλλον όπου οι άνθρωποι εξολοθρεύονταν από μία πανούκλα. Το μυθιστόρημα δημοσιεύτηκε μόνο 3 φορές στο 19ο αιώνα και τελικά ανατυπώθηκε το 1965. Έχει επηρεάσει άραγε τον συγγραφέα Ρίτσαρντ Μάθισον και στη συνέχεια το είδος με τα ζόμπι? Μπορεί. Ας περάσουμε τώρα στον πρώτο γύρο της ανατομής μας, τα καλλιτεχνικά μέρη, τη σκηνοθεσία και τους φωτισμούς. Η ταινία γυρίστηκε με πολύ ασφαλή τρόπο, πιθανότατα με μία μονοκάμερα. Οι εσωτερικές λήψεις έχουν περισσότερη φροντίδα στον φωτισμό, ενώ όλες οι εξωτερικές λήψεις φαίνονται πολύ απλές, πιθανόν χωρίς επιπλέον πηγή φωτός εκτός από τον ήλιο, που καλύπτονταν κυρίως από σύννεφα. Ας εξετάσουμε τι εννοώ και τι θα μπορούσαν να έχουν κάνει με μερικά επιπλέον φώτα, αν θα είχε μεγάλη διαφορά. Τώρα, τι θα λέγαμε για τη σκηνοθεσία του Φίσερ? Το γύρισε συντηρητικά, με σχεδόν μηδενικές περίεργες λήψεις ή εντυπωσιακή κίνηση της κάμερας. Οι περισσότεροι χαρακτήρες μπαίνουν και βγαίνουν στο καρέ όπως τις τηλεοπτικές παραγωγές. Τα κοστούμια των ρομπότ δεν βοηθούν πολύ την ταινία, ειδικά σύμφωνα με τα σημερινά πρότυπα. Ο Φίσερ ζητούσε περισσότερο αίμα ή λάσπη σε προηγούμενες παραγωγές, ειδικά για τον Κρίστοφερ Λι όταν έπαιζε τη Μούμια και τον Φράγκενστάιν ή τον Δράκουλα. Το «Η γη πεθαίνει ουρλιάζοντας» δεν έχει ίχνος αίματος. Μια εξήγηση είναι η επιρροή του Doctor Who, που ξεκίνησε το 1963, με το 5ο επεισόδιο τον Δεκέμβριο του ίδιου έτους να παρουσιάζει για πρώτη φορά τους Daleks. Προχωρήσετε μπροστά μας και θα ακολουθήσετε τις οδηγίες. Από εδώ, αμέσως, τα πόδια σας είναι παράλυποι. Θα αναρρώσετε σύντομα, εκτός εάν μας αναγκάσετε να χρησιμοποιήσουμε ξανά τα όπλα μας. Σε αυτή την περίπτωση η κατάσταση θα είναι μόνιμη. Φυσικά ήταν τεράστια επιτυχία στην Αγγλία από την πρώτη μέρα. Οπότε τα ρομπότ στο «Η γη πεθαίνει ουρλιάζοντας» σαφώς έχουν επηρεαστεί από τον Doctor Who. Το γιατί ο Φίσερ ελαχιστοποίησε τη δράση και τη βία οφείλεται στην όλη προηγούμενη προσπάθεια της Hammer να κινηματογραφήσει το ζωντανός θρύλος που η Βρετανική Επιτροπή Λογοκρισίας δεν το επέτρεψε. Στο βιβλίο «Η Hammer πάει στην κόλαση», τα έργα που δεν γυρίστηκαν ποτέ του Kieran Foster, μπορείτε να διαβάσετε για το σενάριο του Μάθισον που το ονόμασαν «Τα πλάσματα της νύχτας». Το BBFC αρνήθηκε να εγκρίνει το σενάριο. Δεν ξέρω πώς μπορεί ένα συμβούλιο να κρίνει ένα σενάριο και να μην επιτρέψει στον παραγωγό να το κινηματογραφήσει. Λες και ήταν βλασφήμια ή πολύ τρομακτικό για το κοινό και θα προκαλούσε πανικό με τους πάντες να αρχίσουν να σφάζουν ένα στον άλλον. Όπως και να έχει, το «Η γη πεθαίνει ουρλιάζοντας» δεν περιέχει πραγματικές σκηνές τρόμου, πιθανώς γι' αυτό. Ο τελευταίος άνδρας επί της γης έχει πολύ περισσότερη δράση, suspense και φόνους, γιατί γυρίστηκε στην Ιταλία. Ο Vincent Price, για τους νεαρότερους θεατές, αν δεν τον γνωρίζετε, είναι η φωνή στο thriller του Michael Jackson. This is Vincent Price. Darkness falls across the land. The midnight hour is close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood. And whosoever shall be found without the soul for getting down. Και να το ακούσετε και σαν ποίημα στα ελληνικά. Το σκοτάδι πέφτει στη γη. Τέρατα σέρνονται αναζητώντας αίμα για να τρομοκρατήσει τη γειτονιά σας. Και όποιος βρεθεί χωρίς την ψυχή για να παραδοθεί στον χορό. Βρισκόμαστε αντιμέτωποι με την κόλαση. Τρομοκρατεί αυτήν την πόλη των 40.000 ετών. Και τραχοί γκόμπλιν από κάθε τάφο πλησιάζουν για να καταλάβουν την καταστροφή σου.
Και παρόλο που παλεύεις να παραμείνεις ζωντανός, το σώμα σου αρχίζει να τρέμει. Ο Πράις λοιπόν έδωσε μια υπέροχη ερμηνεία, ενώ οι άλλοι ηθοποιοί μοιάζουν με ερασιτέχνες. Στο «Η γη πεθαίνει ουρλιάζοντας» από την άλλη, έχουμε μόνο 2 ερασιτέχνες. Το υπόλοιπο cast είναι επαγγελματίες και οι περισσότεροι από αυτούς καλά εδραιωμένοι. Πρωταγωνιστούν ο Willard Parker, η Virginia Field, ο Dennis Price. Οι ρόλοι τους δεν είναι πολύ δραματικοί ή συναισθηματικοί και λόγω έλλειψης δράσης, ολόκληρη η ταινία μοιάζει ακριβώς με θεατρικό έργο. Οι εσωτερικές σκηνές, ωστόσο, στο σπίτι πρέπει να επηρέασαν την όλη πλοκή στη νύχτα των ζωντανών νεκρών. Τα κομμάτια της δράσης τα επηρέασε ο τελευταίος άνδρας επί της γης. Υπάρχει μόνο ένας ηθοποιός που έλαβε βασιλική μεταχείριση και αυτή είναι η Virginia Field, θρυλική ηθοποιός από τη χρυσή εποχή του Hollywood, με αστέρι στο Hollywood Walk of Fame. Ναι, έχω τα πάντα στον κόσμο. Εκτός από τα πράγματα που πραγματικά θέλω. Δεν έχω κανένα τρόπο να ξέρω αν έχεις κάποιο ταλέντο. Αλλά με έχεις πείσει ότι η αγάπη σου για το θέατρο είναι αληθινή και ειλικρινής. Συμβαίνει με ορισμένους ηθοποιούς, ειδικά όταν μεγαλώνουν. Απαιτούν ένα πιο θολό, απαλό πορτρέτο που μοιάζει με αγγελικό. Όχι απαραίτητα με βαζελίνη στο φακό, μερικά επιπλέον φώτα συνήθως αρκούν. Για όλους τους άλλους την ταινία είναι σαν το νέο επεισόδιο της τηλεοπτικής σειράς της εβδομάδας. Δεν σημαίνει ότι η ταινία είναι κακή. Τα εναρκτήρια πλάνα καθορισμού και προσδιορισμού και η απλοϊκή αλλά αποτελεσματική απεικόνιση του χάους και του θανάτου σε ταξιδεύουν. Δυστυχώς, η ταινία δεν παραδίδει αυτό που υπόσχονται αυτά τα πλάνα έναρξης. Οι ηθοποιοί φαίνονται να μην καταλαβαίνουν πολλά από τρόμο, η ερμηνεία τους είναι επηρεασμένη από δράματα μυστηρίου και φιλμ νουάρ, αλλά όχι τόσο βρώμικη όπως σε κάποια συγκεκριμένα φιλμ νουάρ. Χωρίς χαστούκια, χωρίς ιστερικές στιγμές, δεν τρέχουν ακόμα και όταν τους κυνηγούν. Τα ρομπότ δεν φαίνονται τόσο ανίκητα, απλοί πυροβολισμοί θα τα κατέστρεφαν. Η ταινία δεν είναι φτιαγμένη για ένα πιο εκλεπτισμένο κοινό και αυτό συμβαίνει επειδή ο Λίπερτ έβγαλε περισσότερα χρήματα δημιουργώντας απλές ταινίες για εργατική τάξη θεατών, αλλά οι καιροί είχαν αλλάξει στη δεκαετία του 60. Ας συγκρίνουμε την ταινία με μερικά γνωστά παραδείγματα από την ίδια περίπου εποχή. Πώς είστε? Είμαι ο Άλφρεντ Χίτσκοκ. Η διαφορά με τις ταινίες του Άλφρεντ Χίτσκοκ από το 1963 και το 1964 είναι κυρίως το budget. Ο Χίτσκοκ δεν ήταν εξαιρετικός στο φωτισμό και στη δημιουργία σπουδαίων πορτρέτων στη δεκαετία του 60, το έκανε στο παρελθόν στις πιο σκοτεινές ταινίες του. Τα πρόσωπα είναι συνήθως επίπεδα και καλά φωτισμένα, ενώ στο «Η γη πεθαίνει ουρλιάζοντας» έχουμε νήξεις σκιών και έντονη αντίθεση. Αν είχαν χρησιμοποιήσει ισχυρότερες πηγές φωτός, η ταινία θα μπορούσε να πλησιάσει το στυλ του Μάριο Μπάβα, ο οποίος φυσικά ήταν μαέστρος στην καλλιτεχνική διεύθυνση. Ας προσπαθήσουμε να φτιάξουμε αυτό το πλάνο να μοιάζει πιο γοτθικό, όπως το «Η μάσκα του σατανά». Τώρα ας δούμε αν θα μπορούσαμε να το κάνουμε πιο τζάλο, αν η ταινία ήταν έγχρωμη. Κάτι πιο κοντά στο «Αίμα σε μαύρη δαντέλα» που βγήκε την ίδια χρονιά. Ως επιστημονική φαντασία δεν μπορεί να συγκριθεί με ταινίες όπως το «Ο πλανήτης των βρικολάκων» πάλι του Μπάβα, αλλά λείπει επίσης και η φινέτσα του «Ο τελευταίος άνθρωπος επί της γης», το οποίο ήταν τραβηγμένο εξαιρετικά σε πλατιά αναλογία 2,3/1, δεν είναι full 2,35 για κάποιο λόγο, σε αντίθεση με το «Η γη πεθαίνει ουρλιάζοντας» που έχει αναλογία 1,66/1. Πρακτικά κοντεύει να είναι σχεδόν τηλεοπτικό κάδρο 4/3, η ταινία είναι 5/3. Ας δούμε πώς θα ήταν ως εξίσου widescreen. Υπάρχουν πλάνα που δεν μπορούν να αλλάξουν πολύ. Ωστόσο, εάν η τεχνολογία διευκολύνει το τέλειο ρετουσάρισμα ολόκληρων ταινιών, κάτι που μπορεί να γίνει ήδη αλλά είναι απίστευτα χρονοβόρο, αυτή η ταινία θα μπορούσε να είναι έγχρωμη και σε ευρεία αναλογία κάδρο. Θα κέρδιζε μεγαλύτερο κοινό? Όχι, μόνο λίγους επιπλέον θεατές. Μπορεί κανείς να το απολαύσει 1 ή 2 φορές το πολύ, μόνο και μόνο επειδή τα σημερινά αμέτρητα spin-off του Walking Dead βασίζονται εν μέρει σε αυτή την ταινία. Ας εξετάσουμε τώρα πώς λειτουργεί το μοντάζ της ταινίας. Δεν πρόκειται να ανατρέξω σε ολόκληρη την ταινία γιατί δεν θέλω να σας τη χαλάσω. Μόνο μερικά παραδείγματα και θα καταλάβετε το νόημα.
Το μοντάζ βασίζεται σε λογική, χωρίς σχεδόν καμία υποπλοκή. Μεταφέρει ηθοποιούς από σημείο Α σε σημείο Β, όπως σε αυτά τα πλάνα εδώ. Αυτό το σετ πλάνων θεωρείται τότε ως suspense. Ένα πτώμα βρίσκεται στο μπαρ με τον πρωταγωνιστή να τον αρπάζει και να τον φέρνει στο άλλο δωμάτιο σε ένα μακρινό πλάνο με ελαφρύ panning. Οι σκηνές των διαλόγων εναλλάσσονται κυρίως μεταξύ όλων των βασικών τύπων λήψεων. Μιας μεσαίας ή αμερικάνικης λήψης, το λεγόμενο Αμερικέν, σε διπλό πλάνο και μετά σε κοντινό, απλό παλιωμοδίτικο στυλ σκηνοθεσίας. Ένα διπλό πλάνο με μια μινιμαλιστική κίνηση της κάμερας. Ένα γενικό του τρίτου ηθοποιού που έρχεται προς την κάμερα, καταλήγει σε αμερικάνικο μέχρι το γόνατο και στη συνέχεια μπαίνει στο καρέ στο προηγούμενο διπλό στήσιμο. Εδώ η κάμερα περιμένει τον ηθοποιό να φτάσει στο αυτοκίνητο, κάνει ελαφριά κίνηση στο βάθρο ή με γερανό για να αποκαλύψει τα άδεια καθίσματα και μετά απλή αναλλαγή πλάνων δράσης-αντίδρασης μέχρι να μπει ο ηθοποιός στο καρέ για να συνεχίσει το διάλογο στο επόμενο αμερικάνικο κάδρο. Αυτή η σκηνή έχει μια ντουζίνα από διπλές λήψεις, οι λεγόμενες two-shot, μέχρι που τελικά μια ηθοποιός πλησιάζει το παράθυρο για να δει τι συμβαίνει έξω. Μερικές σκηνές αγωνίας εδώ, που μοιάζουν σαν να προέρχονται από τη δεκαετία του 1930 και πάλι πολύ παλιό στυλ κινηματογράφησης. Θα μπορούσε μια τέτοια ταινία να υποφεληθεί από ένα σύγχρονο στυλ μοντάζ. Το μισό μοντάζ το κάνεις ενώ γυρίζεις την ταινία. Χρειάζεται περισσότερη κάλυψη και περισσότερες από μία κάμερες για να υπάρχει ποικιλία και να σε καθυλώνει. Οι ηθοποιοί κουράζονται εύκολα στα γυρίσματα και δεν μπορούν να αποδώσουν όταν είναι εξαντλημένοι. Αυτή η ταινία δεν προοριζόταν για αριστούργημα και γι' αυτό οι περισσότεροι δεν την έχουν καν ακουστά. Πώς μπορούμε να βαθμολογήσουμε ταινίες και να καταφέρουμε να είμαστε αντικειμενικοί? Για κάθε κατηγορία θα δώσω βαθμολογία από το 0 ως το 10. 10 κατηγορίες όλες μαζί για ένα σύνολο μεταξύ 0 και 100. Οι κατηγορίες είναι 1. Σκηνοθεσία. Η ταινία παίρνει 6. 2. Φωτογραφία. Ίσα ίσα ένα 4. 3. Κάμερα. Πάλι ένα 4 και είναι ήδη περισσότερο από όσο της αξίζει. 4. Υποκριτική. Θα της δώσω 6 γιατί οι ηθοποιοί είναι καλά εκπαιδευμένοι, με μόνο 2 από αυτούς ερασιτέχνες. 5. Σκηνογραφία. Δεν έκαναν πολλά για τα σκηνικά, δεν φτιάξαν ολόκληρο σετ, αλλά είχαν μερικά τρακαρισμένα αυτοκίνητα στα εξωτερικά πλάνα. Λειτουργήσε. Οπότε ένα 5 εδώ. 6. Κοστούμια. Δεν πρόκειται για επίτευγμα, αν θεωρηθούν όμως τα ρομπότ κάπως θρυλικά, θα της δώσω ένα 4. 7. Ειδικά εφέ. Και πάλι, δεν έκαναν πολλή δουλειά σε όλη την ταινία. 2 εκρήξεις, 2 πυροβολισμοί, λευκή φακή επαφής, το εσωτερικό ενός ρομπότ να βγάζει καπνούς, θα δώσω ένα 5. 8. Soundtrack. Μια καλοφτιαγμένη παρτιτούρα από την Elizabeth Lutyens. Όχι εξαιρετική, αλλά θα της δώσω 7. 9. Σχεδιασμός ήχου και ηχητικά εφέ. Αυτό είναι ένα 3. Δεν μπορεί να πάρει περισσότερο. 10. Μοντάζ. Απλοϊκό αλλά στιβαρό για αυτό που έπρεπε να κάνει ο Ρόμπερτ Βίντερ με τα δεδομένα πλάνα. Δίνω ένα 6. Θα υπάρχει ειδική 11η κατηγορία για όλες τις ταινίες σε περίπτωση που έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην κινηματογραφική ιστορία. Αυτή η κατηγορία θα μπορούσε θεωρητικά να ανεβάσει μια ταινία πάνω από τις 100 μονάδες, λες και είναι ηχείο των Spinal Tap. Θα δώσω 5 επιπλέον πόντους σε αυτή την ταινία, μόνο και μόνο επειδή συνδημιούργησε το είδος των ζόμπι και επειδή γυρίστηκε από τον Terence Fisher. Τελικό σκορ 55. Έχω μια πολύ ιδιαίτερη ταινία για την επόμενη φορά, μία από τις πιο διαστραμμένες δημιουργίες που γυρίστηκαν ποτέ, που πρέπει να έχει κανείς γερό στο μάχη για να την αντέξει. Αλλά η ιστορία της είναι πολύ διαφορετική από ό,τι μπορεί να γνωρίζετε για αυτήν. Καλή συνέχεια. Και ξέρεις, όλο το νόημα της ταινίας είναι ότι είναι αναλυτικό. Αλλά εννοείς ότι... Ξεκινά την ανάλυση. Εξηγήστε τη διαδικασία αναμονής. Θέλω να αναλύσεις και να ερμηνεύσεις. Όπως είναι τα εσωτερικά σου. Πρόκειται να κάνουμε την πρώτη μας Είναι αυτό για το οποίο μιλάει αυτή η ταινία. Αυτό που ρωτάω είναι η πραγματικότητα αυτής της ταινίας. Δουλεύουμε με πλήρη ικανότητα για να το αναλύσουμε. Ένας από τους λόγους που ήθελα να φτιάξω αυτή την ταινία. Στο τέλος μου σαν αυτό πραγματικά θα αλλάξει τη ζωή. Αυτή η ταινία είναι για... Αυτή η ταινία θα αλλάξει τη ζωή σου. Είναι αυτό για το οποίο μιλάει αυτή η ταινία. Αυτό είναι το αστέρι αυτής της ταινίας. Είμαι διευθυντής φωτογραφίας. Άμεσος είναι ο πρωταγωνιστής αυτής της ταινίας. Τι είναι, μπορώ να ρωτήσω το νόημα αυτού. Αυτό είναι το τέλος της ταινίας.